Θέλω να κρατηθώ, μα δεν με αφήνει ο Δήμος. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο εδώ. Αυτό εδώ είναι παρατημένο από την εποχή που γινόταν τα έργα για την αρχή του μετρό, έτσι. Εδώ, πάμε. Εδώ. Έχω καρύξει 1500 φορές για αυτά τα θέματα, λοιπόν. Η διαφήμιση του Δήμου. Δήμος Θεσσαλονίκης, έργα αναπλάσης. Η ανάπλαση είναι ο εργάτης που δείξαμε την άλλη φορά με 40 βαθμούς ζέστη που βάφει το ντεκ, να πούμε, στο ναυτικό μήλο δίπλα, εκεί που είναι, όχι με συγχωρείτε, στο Μέγαρο Μουσικής. Έτσι. Η ασφαλτόστρωση στην Αγίου Δημητρίου είναι το έργο για ανάπλαση και δύο παιδικές χαρές σε φωτογραφία, ναι, που αυτές μπορεί να είναι και από την ώρα που τους φτιάξανε, λοιπόν. Έργα ανάπλαση. Ιδού η ανάπλαση, ιδού και το έργο. Α, και ένα αγκούρι. Αυτό το αγκούρι είναι σημαντικό, να ξέρετε. Αυτό είναι το έργο και ανάπλαση, έτσι, που αυτό το πεζοδρόμιο εδώ το θυμάμαι την ώρα που γεννήθηκα. Ακόμα απέναντι εδώ τα κτίρια ήταν χαμόσπιτα και μετά πήγαν σε αντιπαροχή και γίνανε πολυκατοικίες και το πεζοδρόμιο παραμένει ίδιο. Έργα ανάπλαση, έτσι, μάλιστα. Εδώ και δεν έγινε καμιά ανάπλαση, μαλωμένη με τον Σκλαπενίτη, ήθελα να πούμε. Και με τους υπόλοιπους καταστηματάρχες του δρόμου. Τι γίνεται εδώ, ναι. Έργα ανάπλαση. Αναπλάσεις και έργα, παιδιά. Άιντε, καλημέρα.